αγρότες, από τους πολίτες, από τους αγροτικούς συλλόγους. Σας καλωσορίζουμε όλους και ευχαριστούμε πολύ. Θα σας πω τώρα λίγο 5 πράγματα για τις δράσεις που είχε ο σύλλογός μας πέρυσι για το 2023. Ο Αγροτοκτηνοτροφικός Σύλλογος Ανατολικής Εορδίας και Νότιας Λεκάνης Βεγορίτιδας απέδειξε με πράξεις το 2023 το πόσο ενεργός είναι, βγάζοντας τρακτέρες στις πλατείες των χωριών, διοργανώνοντας συλλαλητήρια στις πλατείες Αμυντέου και Πτολεμαΐδας, οργανώνοντας συλλαλητήριο στο Αμύντεο για το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη με τη συμμετοχή συλλόγων και σχολείων, συμμετέχοντας σε όλες τις κινητοποιήσεις της ΠΕΜ, έχοντας αρκετές συναντήσεις με τον Υπουργό Γεωργίας, συμμετείχαμε στη συνάντηση του Μαξίμου και είχαμε το μοναδικό μπλόκο σε επίπεδο περιφέρειας στον κόμβο του Φιλότα επί 16 μέρες με αντίξωες καιρικές συνθήκες. Παρ' όλα αυτά είμαστε πάλι εδώ. Γιατί τα προβλήματα αντί να λιγοστεύουν διωγγώνονται. Και μάλιστα όχι μόνο στον αγροτικό τομέα. Γι' αυτό σε ό,τι προσπάθεια γίνει από εδώ και πέρα θα πρέπει να οργανωθεί από κοινού με όλες τις κοινωνικές ομάδες που πλήττονται και να αγωνιστούμε για τα δικαιώματά μας τα οποία είναι κοινά. Ναι, είναι κοινά γιατί εκτός από αγρότες είμαστε και καταναλωτές και μας επηρεάζουν όλα. Έχουμε και παραδείγματα στην περιοχή μας, όπως με την απολιγνητοποίηση, με τις μονάδες που έκλεισαν, οι οποίες επηρέασαν όχι μόνο τους αγρότες, μας επηρέασαν όλους. Κάτι που δεν το φανταζόμασταν. Οπότε, ο μόνος χαμένος είναι ο καταναλωτής. Είτε είναι αγρότης είτε εργαζόμενος, γι' αυτό ο αγώνας μας θα πρέπει να είναι κοινός. Γι' αυτό και είμαστε σήμερα εδώ και σαν Αγροτοκτηνοτροφικός Σύλλογος απαιτούμε μείωση του κόστους παραγωγής, όπως αφορολόγητο πετρέλαιο, πλαφόν στην τιμή του αγροτικού ρεύματος στα 7 λεπτά με κιλοβατόρα και κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας, επιδότηση και κατάργηση του ΦΠΑ στα μέσα και στα εφόδια, κατώτερες εγγυημένες τιμές που θα καλύπτουν το κόστος παραγωγής και να αφήνουν το βιώσιμο εισόδημα για να καλύψουν τις βιοποριστικές μας ανάγκες και τα έξοδα της καλλιέργειάς μας. ΕΛΓΑ δημόσιο φορέα, με επαρκή κρατική χρηματοδότηση που θα ασφαλίσει και θα αποζημιώσει στο 100% την παραγωγή και το κεφάλαιο από όλους τους φυσικούς κινδύνους και νόσους σε όλα τα στάδια της παραγωγής. Να μην περάσουν τα σχέδια της κυβέρνησης για αλλαγή του κανονισμού του ΕΛΓΑ που προβλέπει νέα αύξηση των ασφαλιστικών εισρωών και μικρότερες αποζημιώσεις, ενώ ανοίγει διάπλατα τον δρόμο για είσοδο των ιδιωτικών εταιριών στην ασφάλιση της φυτικής και ζωικής παραγωγής. Αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος για όλα τα προϊόντα που έχουν πληγεί από ασθένειες και μύκητες και δεν καλύπτονται από τον αναχρονιστικό κανονισμό του ΕΛΓΑ. Να μην ισχύσουν οι περιορισμοί στις καλλιέργειες από τη νέα ΚΑΠ. Να παραμείνουν οι συνδεδεμένες στα ροδάκινα, στους καρπούς με κέλυφος και σε όλα τα μήλα. Να μπουν οι περιοχές της Εορδέας και του Αμυντέου στη συνδεδεμένη του Καλαμποκιού. Καμία αλλαγή χρήσης γης και να μην επιτρέψουμε να γεμίσουν τα χωράφια μας με φωτοβολταϊκά. Είναι κάποια από τα αιτήματα που έχουμε. Στη συζήτηση, βέβαια, όποιος θέλει να προσθέσει κάτι, μπορούμε να το προσθέσουμε στη λίστα.